to hide in dirty cages. And there you'll see how it's gonna be when a dog takes over control. You'll be fighting till the end. That's what I call a good friend. They'll always understand. That's what I call a good friend. Dog takes over control. You'll be fighting till the end. You'll always... Έλα να σου δείξω κάτι. Κοίτα, αυτό το αρκουδάκι θέλω για τα γενέθλιά μου. Wow! Και πότε έχεις γενέθλια? Μεθαύριο. Εγώ θα έχω σε 4 μήνες. Πάμε, γιατί θα Αφού αρχίσω στο έχω ακόμη 10 σχολείο. λεπτά. Να τώρα είδες, ξέχασα να κοιτάξω πόσο κοστίζει το αρκουδάκι. Μα γιατί? Μα για να ξέρω αν μπορώ να ζητήσω και δεύτερο δώρο. Έλα τώρα. Τρεχάτε! Φωτιά! Κάποιος να πάρει μια αστυνομία! Φεύγατε! Μπορεί να πάρει φωτιά όπως η μισή στιγμή! Φεύγατε! Μην πλησιάσετε! Και πού είναι ο καφές, Έλα, πλάκα σου κάνω. Είσαι πρώτος. Πω χάλια. Μπράβο, Ρεξ. Έτσι πρέπει. Συγύρισε λιγάκι. Βάλε και αυτό εκεί. Πολύ καλά. Μπράβο, αγόρι. Μπράβο. Πολύ καλά. Όχι, το φάκελο αυτό, στο κάτω, στο κάτω, στο κάτω. Και να μην πάμε στο γραφείο. Πάντα έχουμε δουλειά να κάνουμε. Μάλλον τα ίδια εκρηκτικά όπως το πολυκατάστημα. Και πολύ πιθανόν πάλι ο ορολογιακός μηχανισμός. Δεν υπάρχουν σημάδια διάρρηξης στην πόρτα. Βάλαν τη βόμβα μάλλον σε ώρα λειτουργίας. Τουλάχιστον δεν είχαμε νεκρούς όπως την άλλη φορά στο πολυκατάστημα. Προσοχή που πατάτε. Λοιπόν, ήταν ξανά πλαστικό εκρηκτικό. Και το αρκουδάκι είναι πάλι της εταιρείας Γκούρμαν, όπως και τις προάλλες. Περισσότερα θα σας πω μόλις το μυρίσω καλύτερα, οκ? Τα λέμε. Την πρώτη φορά ήταν πολυκατάστημα, τώρα είναι παιχνιδάδικο. Και τις δύο φορές μέσα σε ένα αρκουδάκι από τον ίδιο κατασκευαστή. Το πράγμα θα είχε νόημα αν κάποιος ήθελε να εκβιάσει τον κατασκευαστή. Για την ώρα όμως, από ό,τι ξέρω, την εταιρεία Γκούρμαν δεν την ενόχλησε κανείς. Καλά, να δούμε τότε αν είδε κανείς από τους γείτονες κάτι. Για κοίτα. Αυτόν τον ξέρουμε ήδη. Ποιον? Αυτόν εκεί με το χέρι. Τον είχαμε να κρίνει και μετά την πρώτη έκρηξη. Και δεν το ρωτάμε τι δουλειά έχει εδώ πέρα. Εγώ δεξιά, εσύ αριστερά. Για πού το βάλαμε, κύριε Μπεκ? Ναι, ποιος? Το πρωινό σας, κυρία Γκούρμαν. Ξέχασα να παραγγείλω πορτοκαλάδα. Θα μου φέρετε φρέσκο χυμό. Θα γίνει αμέσως. Παρακαλώ. Εγώ είμαι. Πώς ξέρεις που βρίσκομαι? Πρέπει να σου μιλήσω. Εγώ όμως δεν θέλω. Σε παρακαλώ, Διάννα. Και σταμάτα να μου στέλνεις γράμματα. Παρατραβάς το σκηνή και θα γίνει καρατύχημα. Σκέψου το καλά, γιατί θα το μετανιώσεις. Θα με δεις έστω κι αν δεν θέλεις. Σε παρακαλώ, Διάννα. Σε παρακαλώ.
Ναι. Είσαι με κάποιον? Ποιος είναι εκεί? Πολ, θα φωνάξω την αστυνομία. Τελειώσαμε, Πολ. Και σταμάτα να με απειλείς. Υπάρχει κανένα πρόβλημα, κυρία? Ναι, ναι, Να τα μαζέψω αυτά. ναι. Ναι. Είμαι η Γκέρντα. Μόλις με ξαναπήρε η αστυνομία. Σήμερα το πρωί έσκασε κι άλλη βόμβα. Θεέ μου. Σε ένα κατάστημα παιχνιδιών στο Ντέμπλιν. Χτύπησε κανείς? Ευτυχώς όχι. Αλλά ίσως θα ήταν φρόνιμο να μείνεις ακόμα μερικές μέρες στο ξενοδοχείο. Θέλω να κοιμηθώ πάλι σπίτι μου. Σιγά σιγά μου είναι αδιάφορα αν κινδυνεύω ή όχι. Έρχομαι στο εργοστάσιο. Τα λέμε. Γεια. Αν την πρώτη φορά δεν ήμουν αρκετά ύποπτος, γιατί πρέπει να γίνω τώρα ξαφνικά? Μένω λίγο πιο κάτω. Τα λέει όλα η ταυτότητά μου. Και για την έκρηξη τ' άκουσα στο ραδιόφωνο. Φτάνει αυτό για να είσαι ύποπτος? Κύριε Μπεκ, ξέρετε να δουλεύετε με εκρηκτικά. Ήσασταν τεχνικός στην εταιρεία Γκούρμαν και σας πέταξαν στον δρόμο. Για μένα είστε ύποπτος. Η κυρία Γκούρμαν έχει απολύσει κι άλλους 15. Και γι' αυτό δεν τη συμπαθείτε ιδιαίτερα, έτσι? Αυτό μας έλειπε. Αφού με έδωξε. Σας απέλησε. Ενώ ο Γιώργο Γκούρμαν είχε πει μετά το ατύχημα πως δεν θα φύγετε ποτέ. Τα πά σωστά? Ναι, έτσι είναι. Σκληρή επιχειρηματίας η νεαρή κυρία Γκούρμαν, Σιγά τα αυγά. Το μόνο που την νοιάζει είναι οι άντρες. Η δουλειά της είναι αδιάφορη. Αχα. Τι είχε γίνει τότε με το χέρι σας? Μα αυτά σας τα είχα πει και την προηγούμενη φορά. Κοιτάξτε, ο συνάδελφος έχει κακή μνήμη. Δεν του τα ξαναλέμε για φρεσκάρισμα? Ευχαριστώ. Παρακαλώ. Στα πυροτεχνήματα έσκασα στο πακετάρισμα μερικές ρουκέτες ξαφνικά. Ήμουν δίπλα και μου φαγε το δεξί χέρι. Τι εκρηκτικό, πλαστικό μήπως? Άμπα με τίποτα. Θα είχε τεινάξει ολόκληρη την εταιρεία στον αέρα. Και πώς έγινε τότε η έκρηξη, αμέλεια? Τσιγκουνιά. Ο Γιώργο Γκούρμαν αγόραζε τα ανταλλακτικά και τον παρούτη στην ξεφτύλα. Κάπου στην Ασία. Τα υλικά ήταν κακά. Ο κύριος Γκούρμαν ήθελε να βγάζει πολλά. Και μετά? Τι μετά? Μετά πέθανε ο Γιώργο Γκούρμαν, η εταιρεία πήρε την κατηφόρα και η νέα αφεντική να έκανε μείωση προσωπικού στα μισά. Και σας πήρε η μπάλα. Η εταιρεία έπεσε λόγω της Γκούρμαν τόσο χαμηλά. Αυτή έπαιρνε μόνο χρήματα και δεν της καικόταν καρφί πως θα ξαναμπούν στο ταμείο. Τι ακριβώς ξέρετε για την κυρία Γκούρμαν? Την νοιάζει μόνο η καλοπέρασή της. Κάθε μέρα την έπαιρνε κι άλλος από το εργοστάσιο. Και στην εταιρεία? Υπάρχει κανείς με τον οποίο να είχε σχέση? Με τον κύριο Σίγκερ. Αλλά γι' αυτά ρωτήστε καλύτερα τη γραμματεία της Γκούρμαν. Αυτή ξέρει πολύ περισσότερα από μένα. Η Γκέρντα Ζιτ. Από αυτή δεν παίρνεις λέξη. Δεν λέει τίποτα για την Γκούρμαν. Ναι, κάποτε είχαν ένα φοβερό καυγά οι δυο τους. Μάλλον ήταν για κάποιον άντρα. Αλλά για ποιον? Αυτό δεν το ξέρω. Τι να πω? Εσείς κάνατε καμία προσπάθεια να ξαναβρείτε δουλειά? Ποιος να προσλάβει ένα μηχανικό που του λείπει το δεξί του χέρι? Και το αριστερό δεν το χειρίζεστε άσχημα, κύριε Μπεκ. Ένα ταξί. Καλημέρα, Ρεξ. Κάνε πως δεν με βλέπεις. Θα πρέπει να ξέρω πως αυτό δεν θα πιανε. Στόλι, άσε το Ρεξ ήσυχο. Ρίτσαρντ! Έλα, ρε, Ρίτσαρντ! Πες στο σκύλο σου να μ' αφήσει. Ρίτσαρντ! Έλα.
Τι μου κουβάλισες πάλι? Έλα, Ρεξ, κόφτω έτσι. Ούτε κόκαλο να ήμουνα για το σκύλο σου. Του φέρα και ένα special ψωμάκι με σαμπόν. Πώς? Ρεξ, άσε κάτω το στολί, αμέσως. Όταν φέρνει φαγητό θέλει καλοπιάσματα. Τι κάνει το γυψοπόδαρο? Τι να κάνει? Έτσι ρωτάω από ενδιαφέρον. Είχα κι εγώ ένα κάποτε. Το χειρότερο ήταν η φαγούρα. Αμπά. Θες να ξυστείς, αλλά δεν μπορείς να φτάσεις. Μετά λες να μην το σκέφτεσαι, αλλά αυτό σε τρώει. Σκέτη κόλαση. Κόφτω αμέσως γιατί θα βγάλεις το σκύλο βόλτα. Εντάξει, έτσι μου διά. Λοιπόν, έχουμε κανένα νέο? Γι' αυτό ακριβώς ήρθα. Είχαμε πάλι έκρηξη βόμβας. Πώς? Σε κατάστημα παιχνιδιών στο Ντέμπλιν. Και γιατί το μαθαίνω εγώ μόλις τώρα? Γιατί εσύ δεν μπορείς να κουνηθείς ούτε ρούπι. Λοιπόν. Το μόνο που ξέρουμε σίγουρα είναι πως ήταν πάλι ένα αρκουδάκι της εταιρείας Γκούρμαν. Και? Δεν βρήκα παρά μόνο τη γραμματέα της. Η κυρία Γκούρμαν δεν είχε πάει ακόμα στην εταιρεία. Η γραμματέας της όμως μου είπε πως μέχρι τώρα δεν έγινε κάποιος εκβιασμός. Μπορεί βέβαια να υπάρχει κάποιο άλλο κίνητρο. Μήπως τραυματίστηκε κανείς? Ευτυχώς όχι. Παρόλο που η βόμβα έσκασε μέσα σε μια βιτρίνα. Εκεί κοντά είναι ένα σχολείο και τα παιδιά χαζεύουν συχνά τα παιχνίδια. Τι άνθρωποι. Ξαναεξετάσατε και όλους τους υπόπτους που είχαμε μετά από την πρώτη έκρηξη? Τους απολυμμένους της εταιρείας Γκούρμαν και τους άλλους? Έναν από αυτούς. Κάποιον Πολ Μπεκ. Ο Χέλερ τον είδε στον τόπο της έκρηξης. Τον πήγαμε κατευθείαν για ανάκριση. Αλλά δεν μπορέσαμε να βγάλουμε τίποτα. Τον Μπεκ που χάσε το χέρι του στην έκρηξη στο εργοστάσιο? Αυτόν, ναι. Είναι κι άλλοι που έχουν με την εταιρεία Γκούρμαν ανοιχτούς λογαριασμούς. Πού σου ήρθε αυτό? Στο Λιμέρ. Εγώ δουλεύω όπως ξέρεις όλη μέρα. Οι πρώτες ακυρώσεις έφτασαν ήδη. Κάποιος θέλει να βγάλει από τη μέση την εταιρεία. Και εμένα. Θα βγάλουμε μια ανακοίνωση για να ησυχάσουμε τους πελάτες μας. Φοβάμαι πως αυτό δεν θα βοηθήσει. Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε? Να μείνουμε θεατές? Έχετε κάποια υποψία για το ποιος θα μπορούσε να κρύβεται πίσω από όλα αυτά? Το σκέφτομαι εδώ και μέρες. Τότε που κάναμε τις απολύσεις, έγιναν κάποιοι καυγάδες με μερικούς. Αλλά δεν πιστεύουν είναι αυτοί. Και πώς είσαι εσύ? Άστα. Μην το ξεχάσω να πάρεις οπωσδήποτε την αστυνομία. Κάποιον Στόλιμερ. Θα πάρω αμέσως. Βρήκες καμιά άκρη με τους συγγενείς του νυχτοφύλακα στο πολυκατάστημα? Ναι. Η Χήρα δέχτηκε την προσφορά μας. Συμφωνεί με την εφάπαξ χρηματική αποζημίωση. Και θα σταματήσει. Πώς βρέθηκες εδώ? Είχα πει νομίζω ότι πρέπει να σου μιλήσω. Δεν έχουμε να πούμε τίποτα. Πώς μπήκες εδώ μέσα? Εύκολα. Μην ξεχνάς ότι εδώ πέρασα 10 χρόνια της ζωής μου. Μέχρι που εσύ... Ξέρεις πολύ καλά γιατί σε έδιωξα. Δεν θέλω πια. Δεν ήταν πάντα έτσι. Πίστευες τα αλήθεια πώς θα σε παντρευόμουν? Εγώ εσένα? Θα το ήθελες πολύ, Λεφτά. Αυτά δεν με ενδιέφεραν ποτέ. Σε αγαπάω ακόμα, Τιάννα. Πολ, σταμάτα επιτέλους. Αρκετά προβλήματα έχω. Τόσο απλά δεν θα με ξεφορτωθείς. Τα γράμματα και τα απειλητικά τηλεφωνήματα. Νομίζεις ότι θα σε αφήσω να με τρομοκρατείς? Σε παρακαλώ.
Μου δημιουργείς δυσκολίες. Κατάλαβε ότι έχει τελειώσει. Η ζωή μου δεν έχει πια νόημα. Σε χρειάζομαι. Αλλά δεν θα πάρεις πια τίποτα. Από μένα τίποτα. Διάννα, σε παρακαλώ. Παρακαλώ. Εντάξει. Άνοιξες το πρωί την πόρτα της αποθήκης. Όπως πάντα. Γιατί? Να είναι κλειδωμένη. Και την ημέρα. Φοβάσαι? Ποιος δεν θα φοβόταν στη θέση μου. Τι είπαν στην αστυνομία? Ακόμα δεν τους πήρα. Θα το κάνω τώρα αμέσως. Τώρα θα φας πρώτα μια σουπίτσα να βάλεις κάτι της προκοπής στο στομάχι σου. Της προκοπής. Και το μαγείρεψες εσύ. Πας στα σχολεία και τρώγε. Λίσα σκέτη. Το έπηξε στο αλάτι. Σωστά. Κάνει καλούς στις ημικρανίες. Ναι. Πρόσεχε τώρα. Στην πρώτη βόμβα υπήρχε ακόμα η πιθανότητα να εκβιάζει κάποιος το πολυκατάστημα. Τώρα φαίνεται πως ο στόχος είναι η εταιρεία Γκούρμαν. Ίσως και η κυρία Γκούρμαν προσωπικά δεν χώρισε ιδιαίτερα γλυκά από κάποιους συνεργάτες της και από αυτούς έχουν όλοι τις τεχνικές γνώσεις. Και ένα κινήτρο. Εκδίκηση. Ίσως και γι' αυτό να μην υπήρξε κάποιος εκβιασμός. Μπορεί να υπήρξε εκβιασμός και η Γκούρμαν να προσπαθεί να τα βρει μόνη της με τον εκβιαστή, Θα είχε νόημα μόνο αν την απειλούσε πως θα βάλει την επόμενη βόμβα στο αυτοκίνητο, κατάλαβες. Αλλά δεν φαίνεται να θέλει να σκοτώσει. Αλλιώς θα ενεργοποιούσε τις βόμβες σε ώρες λειτουργίας. Σωστό. Τον νυχτοφύλακα τον έφαγε επειδή έτυχε αυτός να βρίσκεται στο τμήμα παιχνιδιών όταν έγινε η έκρηξη. Ίσως όμως ο δράστης να θέλει να αποδείξει πως μπορεί να βάλει βόμβα όπου και όποτε θέλει. Για σκέψου, βάζει μια βόμβα σε ένα αρκουδάκι, πηγαίνει σε τμήμα παιχνιδιών ή σε ένα κατάστημα, ρίχνει μια ματιά στα αρκουδάκια και αφήνει το δικό του, αυτό με τη βόμβα, σε ένα ράφι. Ή σε καμιά βιτρίνα. Έλα Ρεξ, κόφτω τώρα. Άντε και να παραδεχτώ πως σε πολυκατάστημα μπορείς να κρύψεις κάτι σχετικά πιο εύκολα. Αλλά και στη βιτρίνα ενός μαγαζιού. Τι θέλεις να πεις τώρα? Πως πρέπει να τον έχουν δει οι πολίτριες. Για παίρνα να τις ξαναρωτήσεις. Δικό σου. Στόλι Μέρη λέγεται. Α, καλημέρα κυρία Γκούρμαν. Ναι, βεβαίως. Στόλι. Στόλι, δώσ' το μου. Στόλι, άσε με εμένα. Ναι, αυτό είναι πολύ καλό. Ναι, τώρα βλέπω πως θα στέλνει ο προϊστάμενος μου. Ένα λεπτό παρακαλώ. Εμπρός. Καλημέρα κυρία Γκούρμαν και σας ήθελα. Ναι, είναι αρκετά τα θέματα και το τηλέφωνο μου φαίνεται κάπως ψυχρό. Όχι, δεν μπορώ στο γραφείο, έσπασα το πόδι μου. Αλλά ίσως να μπορείτε εσείς να έρθετε εδώ. Hey. Μαροτάνιαν 4. Ναι, στις 5. Ναι, με βολεύει πολύ. Γεια σας. Σιγά σιγά αρχίζει να μου τη δίνει που κρατάς τα ευχάριστα για σένα. Η Γκούρμαν είχε ζητήσει εμένα. Ναι, είμαι τώρα στη Βολτέρου. Είναι ήδη το τρίτο παιχνιδάδικο που ο Μπέκ δημιουργεί προβλήματα. Δεν χρειάζεται να ρωτήσω. Παντού όπου και αν εμφανίστηκε ο Μπέκ μαζεύουν τα αρκουδάκια της Γκούρμαν από τις βιτρίνες. Οκ, πες να σου βγάλουν ένταλμα έρευνας. Και κοίτα αν έχει δεύτερη κατοικία. Μα κάπου πρέπει να έχει ένα εργαστήριο ή κάτι παρόμοιο. Γεια σου, Ρεξ. Στο υπόγειο ή στο πατάρι. Τι γίνεται τα φιλικό? Εντάξει, πάρε με αν έχεις άλλα νεότερα. Γεια, κούκλος είσαι. Τούσου, μην το παίρνεις κατάκαρδα. Όταν ήμουν στην υπηρεσία, έπεσα κάποτε σε μια έρευνα από μια τρίμετρη σκάλα. Ευτυχώς, σε μέρος του σώματος που δεν σπάει εύκολα. Σου φέρα κάτι να φας. Πάλι σάντουιτς. Το να θέλω να φάω κάτι άλλο θεωρείται απίθανο. Εσύ λες πως τρελαίνεσαι για σάντουιτς με σαμπόν. Για το σπίτι τι είναι από χάλια. Χρειάζεσαι γυναίκα. Μη. Κάθε φορά που ακούει γυναίκα το πιάνει το ζηλιάρικο. Πάει και μου βουτάει ό,τι ρούχα βρει μπροστά του. Και τι τα κάνει μετά? Τα πλένει. Άστο, Ρεξ, άστο. Βάλ το πίσω, είναι φρεσκοπλημμένο.
Με την υπόθεση με τις βόμβες, βρήκατε άκρη? Όχι ακόμα. Έχουμε 12 απολυμμένους από μια εταιρεία που ο καθένας τους θα μπορούσε να κατασκευάσει μια βόμβα. Βρήκατε κάποιον ύποπτο? Ένας έχασε το χέρι του σε ένα ατύχημα και απολύθηκε παρά τη διαβεβαίωση του γέρου αφεντικού. Κάποιος Μπεκ. Και οι άλλοι? Θεωρητικά θα μπορούσε να είναι ο καθένας, γιατί με την ορολογιακή παίζουν τα άλοθη μέχρι και ένα 12ωρο, καταλαβες. Δεν παίρνεις μια καρέκλα, με νευριάζει αυτό που κάνεις. Εντάξει. Αλλά είμαι και της γνώμης πως τα χτυπήματα όλα πρέπει να προέρχονται από το ίδιο άτομο. Όλοι οι απολυμμένοι έχουν θεωρητικά ένα κίνητρο. Αν κάθε απολυμμένος άρχισε να ρίχνει βόμβες εδώ και εκεί, καλά ξημερώματα. Για την οικονομία. Θυμάμαι, είχαμε κι εμείς κάποτε έναν βομβιστή, του οποίου το κίνητρο στην αρχή δεν το βρίσκαμε. Ήταν ένας που έβαζε αδιάκριτα βόμβες σε διάφορα μέρη στην πόλη. Ναι, αυτός ακριβώς. Και μάλιστα εφαρμόσαμε τότε μια νέα μέθοδο έρευνας. Κάναμε με όλα τα χαρακτηριστικά που θα μπορούσε να έχει ένας τέτοιος άνθρωπος σε ένα πορτρέτο. Και όταν μετά το συλλάβαμε, είδαμε πως όλα συμφωνούσαν. Και εμείς φτιάξαμε κατηγορίες. Εκδικητές, εκβιαστές, τρελοί ή κάποιοι που απλά θέλουν να προσελκύσουν την προσοχή. Να ξέρεις πως τέτοιοι τύποι δεν συμπαθούν καθόλου την εξουσία. Δασκάλους, διευθυντές, αστυνομία. Κατά τα άλλα, ζουν άψογα κοινωνικά ενταγμένοι και πολύ διακριτικά. Κοίτα εδώ τι λέει. Πιθανόν λευκό ποινικό μητρό. Πολύ καλά. Συγχαρητήρια. Πρέπει να έχεις ένα πολύ καλό δάσκαλο. Κοίτα. Βάζει τις μόβες την ημέρα. Ανάμεσα σε άλλους ανθρώπους. Κρύβεται μετά μέσα στον κόσμο. Και εξάλλου χρησιμοποιεί ορολογιακό μηχανισμό για να είναι την ώρα της έκρηξης μακριά από το χώρο. Κατάλαβες. Αυτό είναι που μας δημιουργεί τα προβλήματα με το άλοθη. Και πρέπει να είναι τεχνικό ταλέντο. Και σίγουρα καλά εκπαιδευμένος. Τα πήρε τα γράμματα ο οδηγός? Όχι, θα τα τακτοποιήσω εγώ. Οκ. Εγώ πηγαίνω. Θα κοιμηθείς στο ξενοδοχείο? Πολύ πιθανό. Πρώτα πρέπει να περάσω από την αστυνομία. Θα πάω σε αυτό το Μόζερ στο σπίτι του. Αχα. Σε αυτό το γλυκούλι με το σκύλο. Καλή διασκέδαση. Ξεκουράσου σήμερα. Γεια. Επιτέλους ήρθες. Εγώ νόμιζα πως θα με ξαναστήσεις. Ξέρεις γιατί είσαι εδώ? Ο Φένδρα μου. Ναι. Θα με αφήσεις να μπω ή θα μείνω εδώ έξω? Κυρία Γκούρμαν. Κυρία Γκούρμαν. Περάστε μέσα σας παρακαλώ. Εδώ είμαι. Ρεξ, πήγαινε. Ρεξ, φύγε από εκεί. Με συγχωρείτε, αλλά ο σκύλος μου ζηλεύει αμέσως όταν μπαίνει μια γυναίκα στην κρεβατοκάμαρα. Τότε θα έχει πολλή δουλειά.
Δεν πέρασαν και πολύ τελευταία, αλλιώς θα είχα φροντίσει κάπως καλύτερα το χώρο. Και... Α, ναι, θα μπορούσατε να πάρετε μια πολυθρόνα. Πίσω από την πόρτα, αριστερά. Ρέξ, και εσύ μαζέψου. Ο σκύλος νομίζει πως πρέπει να με προστατεύει. Σου φαίνομαι επικίνδυνη. Ίσως να σκέφτεται πως μπορεί να γίνεται επικίνδυνη. Αλλά... Ας μιλήσουμε καλύτερα για τη νέα βομβιστική επίθεση. Σας εκβιάζουν? Όχι. Όχι? Έχετε κάποια ένδειξη ποιος μπορεί να το έχει κάνει? Κι εσείς? Αρκετοί θα μπορούσαν, αλλά κανείς που θα έλεγα πως το έκανε πραγματικά. Ξέρουμε πως ένας παλιός συνεργάτης σας, κάποιος Μπεκ, μπήκε σε αρκετά καταστήματα παιχνιδιών και τους προειδοποίησε για τα αρκουδάκια Γκούρμαν. Ο Μπεκ δεν με εκπλήσει. Τον απέλυσα γιατί ήταν συνέχεια μεθυσμένος. Ώστε έτσι. Σε εμάς τα είπε τελείως διαφορετικά. Για το εργατικό του ατύχημα. Και μετά για την υπόσχεση του πατέρα σας, να μην τον απολύσει. Ο πατέρας μου παρά ήταν πονόψυχος. Σίγουρα καλός επιχειρηματίας. Δεν ήταν και δύσκολο τότε. Σήμερα θα έχει τα ίδια προβλήματα με μένα. Σας ενοχλεί αν καπνίσω? Ιδιαίτερα καλά δεν τον ξέρω ούτε εγώ. Ήταν τύπος που φανατιζόταν. Από αυτούς που νομίζουν πως δεν τους καταλαβαίνουν. Όσο για κίνητρο είχε οπωσδήποτε. Και αυτός ο Πολ Σίγκερ, είχε και αυτός κίνητρο κατά τη γνώμη σας? Ίδια με τους άλλους. Χωρίσαμε γιατί η δουλειά δεν πήγαινε και τόσο καλά. Μόνο γι' αυτό? Ναι. Οι πληροφορίες μας λένε πως υπήρχε κάτι περισσότερο. Δεν θέλω να το συζητήσω. Δεν μπορούμε να τα αποφύγουμε όμως, κυρία Γκούρμαν. Εντάξει. Μήπως μπορώ να πιω πρώτα ένα καφέ? Μα φυσικά. Αυτή την εποχή είμαι κακός οικοδεσπότης. Να μην σηκώνεστε τώρα. Αν μου πείτε που είναι τα πράγματα, θα το φτιάξω εγώ. Ούτε να το σκέφτεστε. Τα κατατόπια τα ξέρω μόνο εγώ. Εγώ να προχωρήσω τότε. Μπροστά, αριστερά. Πείτε μου, σαν παιδί παίζατε με αρκουδάκια? Γιατί με ρωτάτε? Μα λογικό δεν είναι? Στο κάτω-κάτω τα κατασκεύαζε ο πατέρας σας. Όχι, δεν έπαιζα σαν παιδί με αρκουδάκια. Ούτε και με κούκλες. Ο πατέρας μου προτιμούσε να έχει γιο. Ναι. Θέλετε κάτι ακόμα? Με τον καφέ? Σαν τι? Πολύ καλό ερώτημα. Εκτός από μερικά σχεδόν φρέσκα ψωμάκια, δεν έχω και πολλά. Από ποτά πώς πάμε? Λίγη τεκίλα. Αυτό είναι όλο. Δώσ' μου τεκίλα και πάρε μου την ψυχή. Σοβαρά? Τότε... Η γραμματέα σας μου είπε πως κοιμηθήκατε χθες βράδυ στο ξενοδοχείο. Ναι, φοβάμαι να μείνω μόνη στο διαμέρισμα. Η επόμενη βόμβα μπορεί να σκάσει μπροστά στην πόρτα μου. Και πού θα περάσετε τη νύχτα σήμερα? Δεν ξέρω ακόμα. Αλλά μάλλον πάλι σε κάποιο ξενοδοχείο. Εγώ δεν νομίζω πως ο δράστης θα απειλήσει και τη ζωή σας. Πώς σας ήρθε αυτό? Φαίνεται να θέλει να σας καταστρέψει οικονομικά, που έχει νόημα μόνο αν είστε ζωντανοί. Αλλά θέλετε να μου πείτε και για αυτόν τον Πολ Σίγκερ, νομίζω. Θα γίνει και αυτό. Δεν θα πάτε στο κρεβάτι? Ποιος αλήθεια σας είπε για την ιστορία του Σίγκερ με μένα? Οι απολυμμένοι μιλούν συχνά για την παλιά τους εταιρεία και τα αφεντικά τους. Μέχρι τώρα όμως κανείς δικό σας δεν με ρώτησε σχετικά. Εγώ σκόπευα, αλλά μεσολάβησε αυτό.
Με το Singer ήταν μόνο σεξ. Δεν μ' αρέσει να μιλάω γι' αυτό. Επαγγελματικά δεν με ξενίζει τίποτα. Και προσωπικά. Άρτη χωρισμένος και στο γύψο. Τι άλλο να θες από τη ζωή. Πάντως, αν θέλετε κάτι άλλο, μην διστάσετε. Ρεξ, βγες έξω. Ο Singer με αγαπούσε. Μου στέλνε πάντα λουλούδια και μου γράφε γράμματα. Μια μέρα μου ψιθύρισε πως θα κάνει τα πάντα για μένα. Και αυτό το δοκίμασα. Τι τα πάντα? Τα πάντα. Έτσι σωματικά? Έκανε ό,τι του ζητούσα. Μου άρεσε να τον προκαλώ στα άκρα. Και μετά... Και αυτός έτσι είχε φανταστεί τη σχέση? Κατά κάποιο τρόπο ναι. Μετά από λίγο μάλιστα ήταν σαν εξαρτημένος. Και ο καυγάς με τη γραμματέα σας τότε, ποιος ήταν ο λόγος? Πάλι ο Singer? Όχι. Αλλά το ψάξατε καλά, βλέπω. Είχαμε μόλις προσλάβει ένα συμπαθέστατο πλασιέ και δημιουργήθηκε κάποια ένταση ανάμεσά μας. Και ποιος νίκησε? Ποιος νομίζετε ότι νίκησε? Τότε ούτε η γραμματέα σας θα σας συμπαθεί ιδιαίτερα. Ίσως έχω λίγους φίλους, αλλά διασκεδάζω. Με συγχωρείτε. Μα ναι. Γκούρμαν. Εδώ, Πολ. Δεν πρόκειται να ξεφύγεις, Διάννα. Θα γίνει κάποιο ατύχημα, Διάννα. Θέλω να σας μιλήσω. Εμπρός. Διάννα. Ποιος ήταν? Ο Πολ. Ο Singer? Πρόλαβα να ακούσω θα γίνει ένα ατύχημα, Διάννα. Τι είπε πριν? Μου είπε, είμαι ο Πολ. Δεν θα μου ξεφύγεις. Μου έγραφε επίσης τέτοια παράξενα γράμματα. Ορίστε. Αγαπημένη Διάννα. Μα βλέπω σας απειλεί εδώ και το λέτε μόλις τώρα. Γιατί είναι η προσωπική μου ζωή. Δεν μπορούσα να φανταστώ πως αυτό θα είχε κάποια σχέση με τις βόμβες. Πιστεύετε πως ο Πολ ήταν ο δράστης? Πότε χωρίσατε? Εδώ και αρκετό καιρό. Γινόταν όλο και πιο φρουρτικός. Με πίεζε αφόρητα και τότε το σταμάτησα. Και από τότε με παίρνει συνέχεια τηλέφωνο, γράφει αυτά τα γράμματα και αυτό γίνεται εβδομάδες τώρα. Ελάτε. Θα ειδοποιήσω τη δίωξη. Δεν θα σταματήσει ποτέ αυτό. Όλα εντάξει. Θα φροντίσω να μην συμβεί τίποτα. Ναι, Μόζερ. Στόλι, καλά που με παίρνεις. Δώσε σήμα ότι καταζητείται ο Πολ Singer. Πώς? Αχα, καταλαβαίνω. Περίμενε μέχρι να έρθω. Αν μπορώ, λέει, στείλε μου αμέσως ένα περιπολικό. Θα μείνετε στο αυτοκίνητο, κύριε Γκούρμαν. Και εσύ, Ρεξ.
Αυτό ακριβώς μας έλειπε τώρα, να τρέχεις με το γυψοπόδαρό σου πάνω κάτω. Αυτό έλειπε ακριβώς. Να σε βοηθήσω? Μπα, τα καταφέρνω. Τι έγινε, Στολή? Βρήκαμε τον Σίγκερ μέσα στο εργοστάσιο, βαριά τραυματισμένο. Κάποιος θα τον χτύπησε μάλλον. Μόλις συνήλθε, μας ειδοποίησε αμέσως. Και βρήκες τίποτα? Για ένα μαζί. Πάμε. Θα τα καταφέρει? Για την ώρα η κατάστασή του είναι σταθερή, αλλά δεν ξέρεις ποτέ. Έλα. Για κοίτα εδώ. Το μαγνητόφωνο είναι συνδεδεμένο στο τηλέφωνο. Εδώ ο Πολ. Δεν θα μου ξεφύγεις, Διάννα. Θα γίνει ατύχημα. Διάννα. Διάννα. Για ξαναπαίξτε το, Στολή. Εδώ ο Πολ. Δεν θα μου ξεφύγεις, Διάννα. Θα γίνει ατύχημα. Διάννα. Διάννα. Παρατηρείς τίποτα? Τίποτα το ιδιαίτερο. Ξανά, αλλά δυνατά. Εδώ ο Πολ. Δεν θα μου ξεφύγεις, Διάννα. Θα γίνει ατύχημα. Διάννα. Διάννα. Το μουσικό ρολόι. Σωστά. Αλλά μόνο στο τέλος. Η ταινία είναι μονταρισμένη. Εάν ο Σίγκερ την έγραψε μόνος του, τότε γιατί να τη μοντάρει? Μπείτε μέσα. Καθίστε πάλι μέσα. Θέλω να μπω αμέσως στην εταιρεία μου. Ρεξ, πίσω! Πότε ειδοποίησε ο Σίγκερ να έρθει το 100? Πριν από 20 λεπτά περίπου, αλλά το μαγνητόφωνο ήταν συνδεδεμένο στο τηλέφωνο με ορολογιακό μηχανισμό. Και αυτό για να εξασφαλίσει ένα άλλο θειατράνταχτο. Ποιος τον έριξε ανέστητο και γιατί? Σκατά. Όλοι σας έξω. Φύγετε από εδώ, είναι επικίνδυνο. Δεν ξαναμπαίνεις στο Φύγετε, αυτοκίνητο σας παρακαλώ. Κυρία Γκούρμαν, Μα τι έγινε εδώ? ο Σίγκερ βρέθηκε μέσα βαριά χτυπημένος, αλλά θα τη γλιτώσει. Σίγουρα. Ο Πολ, αφού με πήρε... Δεν πήρε τίποτα. Εσείς πήρατε τον εαυτό σας στο διαμέρισμά μου. Με χρονοδιακόπτη στο τηλέφωνο του γραφείου. Κυρία διπλωματούχε μηχανικές. Αυτός ήταν. Προσπάθησε λοιπόν να με ενοχοποιήσει. Την ώρα που και καλά μας μιλούσε, ήταν ήδη τέζα στο πάτωμα του γραφείου σας. Ο Σίγκερ σας απειλούσε εδώ και καιρό για τα προσωπικά σας και αυτό σας έδωσε την ιδέα να το χρησιμοποιήσετε, Διαβολική ιδέα. Ο εγκαταλελειμμένος εραστής που ζητάει εκδίκηση. Και γιατί να τα κάνω όλα αυτά? Τις 2 βόμβες τις βάλατε για προετοιμασία για να φανεί η τρίτη λογική συνέχεια. Το εργοστάσιο έχει πτωχεύσει και πριν από μισό χρόνο αυξήσατε την ασφάλεια σε 700 εκατομμύρια ή μήπως όχι. Πότε θα σκάσει η τρίτη βόμβα, κυρία Γκούρμαν? Αυτά είναι τελείως τρελά. Έτσι λοιπόν, έλατε να κάνουμε μια μικρή επιθεώρηση των χώρων. Τι είναι? Εγώ δεν μπαίνω εκεί μέσα. Αμπά. Και γιατί? Κύριε Μόζερ, ο σκύλος σας είναι ακόμα μέσα. Πότε θα σκάσει η τρίτη βόμβα, κυρία Γκούρμαν? Πότε? Σε 3 λεπτά! Ρίτσαρτ! Εσείς καλυφθείτε. Ο σκύλος είναι δικός μου. Όλο το εργοστάσιο είναι γεμάτο πυροτεχνήματα. Ρεξ! Πού είναι? Δείξτε μου. Αυτό είναι? Μήπως αυτό εδώ? Μήπως αυτό? Αυτό είναι, Ρεξ? Αυτό? Αυτό μου? Αυτό εδώ? Αυτό εδώ? Μπράβο, Ρεξ. Και τώρα πάμε να βγούμε από εδώ.
Μη, Ρεξ! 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 Ρίτσαρντ! Πού είναι ο Ρεξ? Δεν ξέρω, τον είδα να τρέχει με ένα αρκουδάκι στο στόμα. Και μετά έγινε η έκρηξη. Προβολής. Χρειαζόμαστε προβολής. Ρεξ. Ρεξ. Ρεξ, έλα εδώ. Έλα λοιπόν. Άσε με να δω. Άσε με να δω. Να, μόνο μια ξόφαλση. Όχι να μπεις και εσύ στο γύψο. Σκέψου πώς θα μοιάζαμε εμείς οι δύο. Λειψαστινόμος. Κάπου τ' άκουσα αυτό σήμερα. Εγώ δεν είπα τίποτα. Αλήθεια. Μπα. Και γενικά, τα αγόρια δεν παίζουν με αρκουδάκια. Έτσι. Για τη μεταγλώτηση συνεργάστηκαν κείμενα Ήδη Σοφιανού, σκηνοθεσία Σπύρος Μπιμπίλας. Ακούστηκαν οι ηθοποιοί Τάσος Αναστασόπουλος, Μανώλης Γιούργος, Γιάννης Ευδαίμων, Τηλέμαχος Κρεβάικας, Μαρία Μαλταμπέ, Λουίζα Μιτσάκου, Σπύρος Μπιμπίλας, Τάκης Παναγόπουλος, Θάνος Παπαδόπουλος, Κλεοπάτρα Ροντήρη, Θέμης Ψυχογιός, Μόζερ ο Εμίλιος Χιλάκης, Στόλιμερ ο Αργύρης Παυλίδης. Έκτακτη συμμετοχή Γογό Αντζολετάκη. Ηχοληψία Αλέξης Στρατίκης, Δήμος Λιβιτσάνος. Ρεμίξ Ηλίας Τσακύρης. Η μεταγλώτηση έγινε στα στούντιο Media Sound Σοφιανός.